Πιστεύετε ότι η Κίνα είναι η νούμερο ένα χώρα στον κόσμο όσον αφορά την ταχύτητα κατασκευής? Αλλά τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι υπάρχουν τεχνολογίες που εξέπληξαν ακόμη και τον πρόεδρό της? Κίνας, αφού τις είδε, στα επόμενα 10 λεπτά θα δείτε 4 κατασκευαστικές τεχνικές που άφησαν εντελώς άφωνους. Τους Κινέζους μηχανικούς. Ας ξεκινήσουμε τώρα αυτό το ταξίδι ανακάλυψης και θα καταλάβετε γιατί ολόκληρος ο κόσμος κοιτάζει ξανά προς αυτές τις λύσεις. Σκυρόδεμα διωγγωμένο με αέρα. Αυτή η εφεύρεση δημιουργήθηκε το 1964 από τον Ιταλό αρχιτέκτονα Dante Bini, ο οποίος την ονόμασε Bini Cells. Ο στόχος του ήταν να μετατρέψει το σκυρόδεμα, αυτό το φαινομενικά άκαμπτο υλικό, σε κάτι που μπορεί να φουσκώσει, όπως ένα μπαλόνι. Ο αρχικός στόχος ήταν η γρήγορη κατασκευή με χαμηλό κόστος, διατηρώντας ταυτόχρονα την ανθεκτικότητα σε βιομηχανικό επίπεδο. Η δομή του συστήματος είναι εξαιρετικά ασυνήθιστη. Ένα τεράστιο μπαλόνι PVC με διάμετρο μεταξύ 10 και 50 μέτρων τοποθετείται στην προετοιμασμένη θεμελίωση. Όταν αντλείται αέρα στο εσωτερικό, το μπαλόνι διαστέλλεται και σχηματίζει τον θόλο. Στη συνέχεια, ένα ατσάλινο πλέγμα απλώνεται ομοιόμορφα στην επιφάνεια και ακολουθεί ο ψεκασμός ενός ειδικού ινοπλισμένου σκυροδέματος. Αυτό το σκυρόδεμα δεν είναι συνηθισμένο. Είναι ένα σύνθετο υλικό αναμεμειγμένο με πολυμερείς ίνες και ελαστικούς συνδετικούς παράγοντες που βελτιώνουν σημαντικά την αντοχή σε εφελκισμό. Μετά την επίτευξη του επιθυμητού σχήματος, ο αέρας εκενώνεται μετά από 2 ώρες, αφήνοντας πίσω του έναν αυτοφερόμενο θόλο από σκυρόδεμα. Ολόκληρη η διαδικασία διαρκεί λιγότερο από 1 ημέρα. Μέχρι το 2025, η τεχνολογία Bini Cells αναβίωσε με σημαντικές βελτιώσεις. Η αμερικανική εταιρεία Bini Cells, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Βιέννης, αντικατέστησε τη μεμβράνη PVC με ένα εξαιρετικά ανθεκτικό νεοπρένιο που μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί πάνω από 500 φορές χωρίς να σχιστεί ή να παραμορφωθεί. Αυτό μείωσε σημαντικά το κόστος και παρέτεινε τη διάρκεια ζωής του κατασκευαστικού συστήματος. Η νέα δομή είναι επίσης εξοπλισμένη με ένα έξυπνο σύστημα ελέγχου πίεσης που προσαρμόζει αυτόματα την ταχύτητα εισαγωγής αέρα ανάλογα με την ποσότητα του ψεκασμένου σκυροδέματος. Κάθε λειτουργία υπολογίζεται εκ των προτέρων από έναν υπολογιστή για να διασφαλιστεί ότι ο θόλος παραμένει τέλεια οριζόντιος, χωρίς ρογμές και εντελώς ομοιόμορφος. Το 2025, ένα από τα σημαντικότερα έργα αυτής της τεχνολογίας υλοποιήθηκε στο Λος Άντζελες, όπου σε λίγους μόνο μήνες ολοκληρώθηκαν 300 μονάδες κοινωνικής κατοικίας. Κάθε σπίτι είχε εμβαδόν 120 τετραγωνικά μέτρα και κόστισε κατά μέσο όρο $30.000 Ηνωμένος Πολιτή, καθώς ολόκληρη η οροφή και οι κύριοι τοίχοι κατασκευάστηκαν σε μία μόνο εργάσιμη ημέρα, σύμφωνα με τους Αμερικανούς μηχανικούς. Για τη λειτουργία ολόκληρου του συστήματος απαιτήθηκαν μόνο 6 άτομα. Ένα άτομο ήλεγχε την πίεση του αέρα, 2 ασχολούνταν με τον ψεκασμό του σκυροδέματος, 2 στερέωναν το ατσάλινο πλέγμα και 1 έλεγχε την ποιότητα. Αυτό το επίπεδο αυτοματοποίησης εξάλειψε σχεδόν πλήρως το ανθρώπινο σφάλμα. Από τεχνική άποψη, η δομή μπορεί να αντέξει σεισμούς έως και 9,5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ, συγκρίσιμους με τους πιο καταστροφικούς σεισμούς στην ιστορία. Το σχήμα του θόλου κατανέμει ομοιόμορφα το φορτίο, αποτρέποντας την εμφάνιση αδύναμων σημείων. Το στρογγυλεμένο σχήμα βελτιστοποιεί επίσης την αντοχή σε ισχυρούς ανέμους και τυφώνες έως κατηγορίας 17. Οι θερμικές δοκιμές στην Καλιφόρνια έδειξαν ότι η εσωτερική θερμοκρασία παρέμεινε σταθερή γύρω στους 25 βαθμούς Κελσίου, ακόμη και όταν έξω είχε 40 βαθμούς Κελσίου. Η ειδική επιφάνεια του σκυροδέματος καλύπτεται με ένα ανακλαστικό στρώμα που μειώνει την απορρόφηση θερμότητας. Ως αποτέλεσμα, το κτίριο δεν απαιτεί κλιματισμό κατά το μεγαλύτερο μέρος του έτους. Σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους, το κόστος κατασκευής μειώθηκε κατά 50%, η κατανάλωση υλικών μειώθηκε κατά σχεδόν 40% και ο χρόνος κατασκευής μειώθηκε δραστικά. Ένα σπίτι μπορεί να ολοκληρωθεί σε 24 ώρες αντί για ολόκληρους μήνες. Αυτό καθιστά το σύστημα Bini Cells μία από τις καλύτερες επιλογές για κατοικίες έκτακτης ανάγκης και περιοχές επέμβασης σε περίπτωση καταστροφών. Πέρα από τη χρήση στην ξηρά, η τεχνολογία έφτασε και στα παραθαλάσσια θέρετρα.
Στις Μαλδίβες το 2024 ολοκληρώθηκαν 10 πλωτά σπίτια, θόλοι που χρησιμοποιούν δομές διογκωμένες με αέρα σε συνδυασμό με σκυρόδεμα ανθεκτικό στη διάβρωση. Αυτά επιπλέουν με ευκολία στο νερό και μπορούν να αντέξουν κύματα ύψους έως 3 μέτρων. Από την άποψη της συντήρησης, τα σπίτια Beanie Shell σχεδόν δεν απαιτούν ποτέ επαναβαφή. Το ειδικό εινοπλισμένο σκυρόδεμα είναι ανθεκτικό στη μούχλα, την αλατούχα διάβρωση και τις διακυμάνσεις της θερμοκρασίας. Πολυάριθμες πειραματικές ιταλικές κατασκευές από τη δεκαετία του 1970 είναι ακόμα σταθερές σήμερα, χωρίς μεγάλες επισκευές. Πολλές χώρες στην Αφρική και τη Μέση Ανατολή εξετάζουν επί του παρόντος την εφαρμογή αυτής της τεχνικής σε προγράμματα κοινωνικής κατοικίας. Με ένα μόνο φουσκωτό καλούπι μπορούν να κατασκευαστούν γρήγορα εκατοντάδες σπίτια, χωρίς βαριά μηχανήματα και χωρίς πολυάριθμο εργατικό δυναμικό. Το σκυρόδεμα διογκωμένο με αέρα έχει γίνει το σύμβολο της άμεσης κατασκευής, του ελάχιστου εργατικού δυναμικού, της ελάχιστης κατανάλωσης υλικών και της μέγιστης απόδοσης. Αποδεικνύει πόσο ο άνθρωπος μπορεί να μετατρέψει την απλή αρχή της πίεσης του αέρα σε μια αξιοσημείωτη δύναμη της μηχανικής. Πράγματι, πολλοί ειδικοί θεωρούν ότι οι δομές Beanie θα παίξουν καθοριστικό ρόλο στον σχεδιασμό των πόλεων του μέλλοντος. Από κατοικίες και σχολεία μέχρι εξωγήινες βάσεις έρευνας, αυτό το μοντέλο μπορεί να προσαρμοστεί σχεδόν σε οποιοδήποτε περιβάλλον. Η μέθοδος της διόγκωσης με αέρα άνοιξε μια νέα διάσταση στον σχεδιασμό. Δεν υπάρχουν σκαλωσιές, δεν υπάρχουν δίσκαμπτα καλούπια, παρά μόνο ένα μπαλόνι και η πίεση του αέρα. Οι κατασκευές έχουν εισέλθει σε μια εποχή όπου οι φόρμες φουσκώνουν, δεν χυτεύονται. Η Κίνα εντυπωσίασε προηγουμένως τον κόσμο με την εκπληκτική ταχύτητα κατασκευής της. Ωστόσο, αυτή η τεχνική αποδεικνύει ότι για την ταχύτητα δεν χρειάζονται πάντα χιλιάδες εργάτες, μια μικρή ομάδα είναι αρκετή για να δημιουργήσει ένα πραγματικό μηχανικό θαύμα. Υδραυλική όθηση γεφυρών. Αυτή η τεχνολογία είναι γνωστή στην αγγλική γλώσσα ως μέθοδος σταδιακής όθησης Incremental Launching Method. Δημιουργήθηκε για να αντικαταστήσει πλήρως τη χρήση σκαλωσιών που κατασκευάζονται πάνω από ποτάμια, οι οποίες αντιπροσωπεύουν το πιο χρονοβόρο, επικίνδυνο και πολύπλοκο στάδιο κατασκευής μιας γέφυρας. Η βασική αρχή είναι ότι ολόκληρη η δομή συναρμολογείται στην ξηρά και στη συνέχεια οθείται, σταδιακά προς την απέναντι πλευρά. Η διαδικασία ξεκινά με τη συναρμολόγηση των τμήματων της γέφυρας σε σταθερό έδαφος, ενώ οι ενώσεις ακριβίας στερεώνονται με ένα μηχανικό σύστημα ασφάλισης. Όταν ολοκληρωθεί το πρώτο τμήμα, στην άκρη του τοποθετείται ένας χαλίβδινος οδηγός νόος για τη μείωση του φορτίου κατά τη διέλευση από τους πυλώνες. Αυτή η λύση επιτρέπει στη γέφυρα να κινείται χωρίς να λυγίζει ή να μετατοπίζεται πλευρικά. Ολόκληρη η δομή της γέφυρας οθείται από 8 έως 12 υδραυλικούς γρίλους, ο καθένας ικανός να υποστηρίξει δύναμη άνω των 1000 τόνων. Αυτοί λειτουργούν συγχρονισμένα υπό τον έλεγχο υπολογιστή, προχωρώντας μέτρο προς μέτρο με μέγιστη απόκλιση μόλις 2 χιλιοστών. Για την ελαχιστοποίηση της τριβής, η επιφάνεια ολίσθησης καλύπτεται με ρουλεμάν PTFE, έτσι ώστε η δομή να γλιστρά σχεδόν χωρίς αντίσταση. Αυτή η τεχνολογία όχι μόνο μειώνει τον χρόνο κατασκευής, αλλά αυξάνει και την ασφάλεια. Επειδή όλες οι φάσεις εργασίας γίνονται στην ξηρά, οι εργάτες δεν χρειάζεται να εργάζονται σε ύψος ή κάτω από το νερό. Κίνδυνοι, όπως πτώσεις, πλημμύρες ή συγκρούσεις με πλοία, εξαλείφονται σχεδόν πλήρως. Το Νοέμβριο του 2025, ο κόσμος έγινε μάρτυρας ενός νέου ρεκόρ. Η γέφυρα Βιαντότο Πολτσεβέρα 2 στη Γένοβα της Ιταλίας, με μήκος 1,6 χλάμο, ολοκληρώθηκε σε μόλις 13 μήνες. Αυτή η ταχύτητα ήταν 2 φορές μεγαλύτερη από εκείνη των παραδοσιακών μεθόδων κατασκευής ανά τμήματα και έγινε σύμβολο μιας νέας εποχής στη σύγχρονη γεφυροποιία. Η Βιαντότο Πολτσεβέρα διόδου ξεχώρισε όχι μόνο για την ταχύτητα, αλλά και για την ακρίβεια. Οπτικοί αισθητήρες, τοποθετημένοι κατά μήκος της γέφυρας, παρακολουθούσαν κάθε μικρή μετατόπιση κατά τη διάρκεια της εκτόξευσης. Τα δεδομένα διαβιβάστηκαν απευθείας στον κεντρικό υπολογιστή, ο οποίος ρύθμιζε σε πραγματικό χρόνο την πίεση των υδραυλικών γρίλων, διασφαλίζοντας ότι δεν εμφανίζεται καμία απόκλιση από τον άξονα.
Με την εφαρμογή αυτής της τεχνικής δεν χρησιμοποιήθηκαν πάνω από το ποτάμι ούτε σκαλωσιές, ούτε γερανοί μεγάλων διαστάσεων. Όλα τα στοιχεία ήταν προκατασκευασμένα, συναρμολογήθηκαν στην ξηρά και στη συνέχεια μετακινήθηκαν τμήμα προς τμήμα μέχρι την πλήρη ολοκλήρωση της γέφυρας. Αυτό αποτέλεσε μια επαναστατική μεταμόρφωση στην κατασκευή γεφυρών σε παγκόσμιο επίπεδο. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα είναι η ελαχιστοποίηση των επιπτώσεων στο περιβάλλον. Επειδή δεν κατασκευάζονται σκαλωσιές στο ποτάμι, τα υδάτινα οικοσυστήματα παραμένουν ανεπηρέαστα. Τα πλοία μπορούν να κυκλοφορούν ελεύθερα καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας κατασκευής, κάτι που ήταν αδύνατο με τις παλιές μεθόδους. Ένας άλλος παράγοντας που κάνει αυτή την τεχνολογία ελκυστική είναι η ευελιξία της. Μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιοδήποτε τύπο εδάφους, βαθιά ποτάμια, βαλτώδεις περιοχές ή ορεινές κοιλάδες. Εφόσον υπάρχει μια επαρκώς μακριά και επίπεδη πλατφόρμα για τη συναρμολόγηση των τμήματων της γέφυρας, η διαδικασία μπορεί να προχωρήσει χωρίς προβλήματα, χωρίς να απαιτείται τροποποίηση του αρχικού σχεδίου. Το 2025 η Ιταλία ανέπτυξε περαιτέρω το έργο Seabridge, το οποίο συνδέει τη Σικελία με την ηπειρωτική χώρα σε μήκος 8,4 χιλιόμετρας, χρησιμοποιώντας την ίδια μέθοδο υδραυλικής όθησης. Το έργο εκτιμάται ότι θα ολοκληρωθεί έως το 2028, αποτελώντας τη μακρύτερη θαλάσσια γέφυρα στην Ευρώπη και αποδεικνύοντας την εξαιρετική επεκτασιμότητα αυτής της τεχνικής. Η ακρίβεια της οθούμενης δομής είναι αξιοσημείωτη. Τα επιμέρους τμήματα συνδέονται μεταξύ τους παρόμοια με μηχανικές αρθρώσεις. Ένα σύστημα επαλήθευσης με λέιζερ διασφαλίζει ότι τα σφάλματα σύνδεσης δεν υπερβαίνουν το 1 χιλιοστό. Ως εκ τούτου, η γέφυρα μπορεί να αντέξει χωρίς παραμορφώσεις σε ανέμους κατηγορίας 12. Η μηχανική εκτιμά ότι το κόστος κατασκευής μειώνεται κατά 15 έως 20% σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους, ενώ η διάρκεια των εργασιών μειώνεται σχεδόν στο μισό. Ακόμη πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι αυτή η τεχνολογία μπορεί να εφαρμοστεί και σε εχθρικά περιβάλλοντα, χωρίς να επηρεάζεται από τις μετεωρολογικές συνθήκες. Ένα άλλο παράδειγμα προέρχεται από την Ελβετία, όπου μία κοιλαδογέφυρα στη διαδρομή A9 ολοκληρώθηκε το 2024 χρησιμοποιώντας την ίδια μέθοδο. Κάθε τμήμα γέφυρας εκτοξευόταν με ταχύτητα 5 μέτρων την ώρα σε συνεχή ροή μέρα και νύχτα. Μετά από 17 ώρες, ολόκληρη η δομή με μήκος 700 μέτρων είχε συναρμολογηθεί πλήρως. Έργα όπως το βιαντότο Πολτσεβέρα 2 αποδεικνύουν ότι η κατασκευή γεφυρών δεν είναι πλέον μια μακροχρόνια, βαριά διαδικασία που διαρκεί χρόνια. Έχει γίνει μια ακριβώς σχεδιασμένη και ρευστή επιχείρηση, η οποία μπορεί να πραγματοποιηθεί γρήγορα, προσφέροντας ταυτόχρονα ανθεκτικότητα αιώνων. Οι Ευρωπαίοι ειδικοί θεωρούν τη μέθοδο της υδραυλικής όθησης ως το νέο πρότυπο της κατασκευής γεφυρών στον 21ο αιώνα, η οποία αντικαθιστά σταδιακά την προσέγγιση που βασίζεται στη συναρμολόγηση τμήματων με τη βοήθεια γερανών. Αυτό συμβάλλει στη μείωση του κόστους εργασίας, στη συντόμευση του χρόνου κατασκευής και στην αύξηση της ασφάλειας στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο. Η μέθοδος αποδεικνύει τον τρόπο με τον οποίο η μηχανική και η αυτοματοποίηση μπορούν να επαναπροσδιορίσουν μαζί τα όρια της πολιτικής μηχανικής. Από μαζικούς όγκους χάλιβα και σκυροδέματος, η ανθρωπότητα δημιουργεί σήμερα δομές που μετακινούνται ομαλά και με ακρίβεια της τάξεως των χιλιοστών. Ενώ η Κίνα συνεχίζει να χρησιμοποιεί τεράστιους γερανούς για την ανύψωση τμήματων γέφυρας, η Ευρώπη έχει περάσει σε μια πιο εκλεπτισμένη προσέγγιση. Ολόκληρη η γέφυρα κατασκευάζεται στην ξηρά, ελέγχεται πλήρως και στη συνέχεια γλιστρά στην τελική της θέση αποκλειστικά με τη βοήθεια υδραυλικής δύναμης. Η τεχνολογία Rammed Earth 2.0 αντιπροσωπεύει την αναγέννηση μιας αρχαίας κατασκευαστικής τεχνικής ηλικίας άνω των 10.000 ετών. Ήδη από την προϊστορία, οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν συμπιεσμένο χώμα για να χτίσουν τοίχους, όμως η σύγχρονη επιστήμη των υλικών επανέφερε αυτή τη διαδικασία σε μια εντελώς νέα μορφή, ισχυρότερη, ταχύτερη και πιο εξελιγμένη. Η σύγχρονη έκδοση Rammed Earth συνδυάζει φυσικά υλικά με αυτοματοποιημένες τεχνολογίες υδραυλικής συμπίεσης.
Τα κύρια συστατικά είναι 70% τοπική άργυλος, 10% ασβέστης, 8% τσιμέντο, 12% νερό, καθώς και φυτικές ίνες για την αύξηση της αντοχής του δεσμού. Αυτή η αναλογία δημιουργεί ένα εξαιρετικά συμπαγές μείγμα, το οποίο όμως παραμένει φυσικά διαπερατό στον αέρα. Η διαδικασία κατασκευής διεξάγεται στρώμα προς στρώμα. Οι υδραυλικές πρέσες μπορούν να ασκήσουν πίεση έως και 500 τόνους και συμπιέζουν κάθε στρώμα. Πάχους 12 εκατοστών σε μόλις 30 δευτερόλεπτα. Αυτή η λειτουργία επαναλαμβάνεται συνεχώς μέχρι να επιτευχθεί το επιθυμητό πάχος του τοίχου, συνήθως 50 έως 60 εκατοστά, καταλήγοντας τελικά σε μια συμπαγή μάζα σκληρή σαν πέτρα. Με τη βοήθεια ενός ψηφιακού συστήματος ελέγχου, κάθε συμπιεσμένο στρώμα παρακολουθείται από αισθητήρες υγρασίας και πίεσης. Όταν εκπληρώνονται οι βέλτιστες συνθήκες, το μηχάνημα περνά αυτόματα στο επόμενο στάδιο. Ως αποτέλεσμα, η ομοιομορφία των τοίχων είναι πλήρως εξασφαλισμένη και η δομή δεν παρουσιάζει αδύναμα σημεία ή κενά. Αυτή η τεχνολογία δεν απαιτεί πλαίσια από χάλιβα ή οπλισμό από σκυρόδεμα. Οι τοίχοι Rammed Earth είναι μονολιθικές φέρουσες δομές, τόσο οριζόντια όσο και κάθετα. Οι δοκιμές δείχνουν ότι η αντοχή σε θλίψη των τοίχων Rammed Earth 2.0 μπορεί να φτάσει τα 40 MP ισοδύναμη με εκείνη πολλών τυπικών τύπων σκυροδέματος. Το πιο αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό του Rammed Earth είναι η φυσική του ικανότητα θερμικής ρύθμισης. Η συμπιεσμένη δομή συγκρατεί την υγρασία και αποθηκεύει τη θερμότητα, διατηρώντας το εσωτερικό σταθερό ανεξάρτητα από τις εξωτερικές συνθήκες. Την ημέρα, οι τοίχοι απορροφούν τη θερμότητα και τη νύχτα την απελευθερώνουν σταδιακά, εξασφαλίζοντας δροσιά το μεσημέρι και ζεστασιά μετά τη δύση του ηλίου. Ένα από τα σημαντικότερα έργα του 2025 είναι το ξενοδοχείο Dar Alam Earth στο Μαρόκο. Το έργο περιλαμβάνει 120 δωμάτια, των οποίων οι τοίχοι κατασκευάστηκαν με την τεχνολογία Rammed Earth με πάχος περίπου 60 εκατοστών. Η εσωτερική θερμοκρασία παραμένει γύρω στους 24 βαθμούς Κελσίου, ακόμη και όταν έξω έχει 45 βαθμούς Κελσίου, έτσι ώστε να μην είναι καθόλου απαραίτητος ο κλιματισμός. Οι ειδικοί υπογραμμίζουν ότι το εσωτερικό περιβάλλον αυτών των κτηρίων είναι σταθερό, διατηρώντας μια υγρασία περίπου 45%, η οποία είναι ιδανική για την ανθρώπινη υγεία. Το υλικό με βάση το χώμα απορροφά με φυσικό τρόπο τον ήχο, εξασφαλίζοντας ακουστική μόνωση, χωρίς να χρειάζονται πρόσθετα στρώματα. Οι τοίχοι Rammed Earth 2.0 έχουν εξαιρετική διάρκεια ζωής που μπορεί να φτάσει ακόμη και αιώνες. Τα εναπομείναντα τμήματα του συνοικού τείχους, που στέκονται όρθια για πάνω από 2.000 χρόνια, αποτελούν σαφή απόδειξη της ανθεκτικότητας του συμπιεσμένου χώματος. Η σύγχρονη παραλλαγή με την προσθήκη τσιμέντου και ινών οπλισμού έγινε ακόμη πιο σταθερή. Ένα άλλο πλεονέκτημα είναι το γεγονός ότι το κόστος κατασκευής αντιπροσωπεύει μόνο το 60 έως 70% εκείνου των παραδοσιακών κτηρίων από σκυρόδεμα. Όλα τα βασικά υλικά μπορούν να ληφθούν τοπικά, εξαλείφοντας την ανάγκη μεταφοράς σε μεγάλες αποστάσεις. Η μείωση της χρήσης χάλιβα, τσιμέντου και ενέργειας κατά τη διάρκεια της κατασκευής οδηγεί στη μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα στο ελάχιστο δυνατό επίπεδο. Από αισθητική άποψη, το σύγχρονο Rammed Earth επιτρέπει την τροποποίηση των χρωμάτων μέσω της ανάμειξης εδαφών που προέρχονται από διαφορετικές περιοχές. Κάθε συμπιεσμένο στρώμα μπορεί να σχηματίσει μια φυσική χρωματική ζώνη, δημιουργώντας καλλιτεχνικά σχέδια στην επιφάνεια των τοίχων χωρίς να χρειάζεται βάψιμο. Τα κτίρια που κατασκευάζονται με αυτή την τεχνολογία αποπνέουν μια ρουστικ και φυσική γοητεία, διατηρώντας ταυτόχρονα μια μοντέρνα εμφάνιση. Όταν το φως πέφτει στην επιφάνεια, οι τοίχοι δημιουργούν ένα φυσικό βάθος και μια απαλή αντανάκλαση του φωτός, προσφέροντας στον χώρο ζεστασιά και ηρεμία. Ναμαστέ.